Παιδιά, σήμερα έκανα μια επιλογή ζωής. Δοκίμασα παν στην Αθήνα και τώρα η γλώσσα μου ζητάει βοήθεια. Τι είναι το παν? Είναι ένα φυλλό μπιτέλ γεμάτο μυστήριο. Μπαχαρικά, ξηρός καρπούς, κάτι γλυκό, κάτι καυτερό και αν είσαι πολύ τολμηρός, λίγο καπνό. Παιδιά, το μασάνε εδώ και χιλιάδες χρόνια στην Ινδία για φρεσκάδα, ενεργεία και για το Κάμα Σούτρα. Βρε παιδιά, τι ήταν αυτό? Τώρα το κεφάλι μου να γυρνάει σαν δορυφόρος γύρω από την γη. Βρε παιδιά, νιώθω έτοιμος να αρχίζω χορευτικό Bollywood στην μέση της Ηρμού. Παιδιά, αν βρείτε παν στην Αθήνα, δοκιμάσατε το. Θα είναι εμπειρία ζωής, αλλά να ξέρετε, η γλώσσα σας δεν θα σας συγχωρήσει.